Αυτός είναι ο MrBeast, ο δεύτερος πιο διάσημος YouTuber σε όλο τον κόσμο, ο οποίος είναι και ο αγαπημένος μου YouTuber και πάντα ήθελα να τον συναντήσω. Γι' αυτό σκέφτηκα, γιατί να μην κάνω κάτι ακραίο και να πάω να τον δω. Οπότε άρχισα να κάνω την έρευνα για να δω που μένει. Για να ανακαλύψω ότι μένει στις ΗΠΑ, αλλά πουθενά δεν λέει σε ποια πολιτεία και πραγματικά είναι τεράστιες. Γι' αυτό το λόγο έπρεπε να πάω να ψάξω μόνος μου. Έτσι πήγα στο κανάλι του και άρχισα να ψάχνω. Και ύστερα από λίγη ώρα ψάξιμο, ανακάλυψα ότι έχει κάνει πάρα πολλά βιντεάκια στο Παρίσι. Οπότε, χωρίς να αλλάξω γνώμη, πήγα αμέσως και έκλεισα αεροπορικά εισιτήρια για το Παρίσι. Ήρθε η ώρα να πάμε στο Παρίσι. Φυσικά δεν γινόταν να πάω να το βρω με άδεια χέρια, οπότε του ετοίμασα ένα εκπληκτικό δώρο που μου πήρε μια εβδομάδα να το τελειώσω. Αλλά ήταν τέλειο και δεν ήταν ένα δώρο, αλλά δύο. Ελπίζω να το αρέσει. Οπότε έφτασε η μέρα για να φύγουμε, ετοίμασα τις βαλίτσες και ήρθε η ώρα να φύγουμε. Έτσι ξεκίνησε αυτή τη μεγάλη αποστολή στις 3 ώρα το βράδυ. Ναι, η πτήση μου ήταν πάρα πολύ νωρίς. Λοιπόν, παιδιά, μόλις φτάσαμε στο αεροδρόμιο, περάσαμε όλους τους ελέγχους και τώρα πάμε να δούμε πού είναι η πτήση μας για να περιμένουμε να αρχίσει. Έχω πάρα πολύ άγχος για αυτό που πάμε να κάνουμε. Ωραία, μόλις έφτασε στο αεροπλάνο και πάμε να μπούμε μέσα. Μπήκαμε και ξεκινάει η πτήση μας. Οπότε έκατσε και χαλάρωσε μέχρι να πάμε από Θεσσαλονίκη Αθήνα. Ωραία, παιδιά, μόλις φτάσαμε στην Αθήνα και τώρα πάμε με το επόμενο αεροπλάνο για να πάμε στο Παρίσι. Για να είμαι ειλικρινής, φοβάμαι λίγο μικρό στην πτήση, μια και είχαμε αρκετές καθυστερήσεις στην πρώτη, αλλά τελικά όλα πήγαν καλά. Και ύστερα από λίγες ώρες πτήση και ένα πεντανόστιμο φαγητό που μας σέρβιραν, φτάσαμε στο Παρίσι. Πάντως, αυτό που μου έκανε πιο πολύ αντίθεση είναι ότι παίρναμε τρένο για να μετακινόμαστε στο ίδιο το αεροδρόμιο, μιας και ήταν τεράστιο και πάρα πολύ όμορφο. Και μετά από πάρα πολύ περπάτημα στο αεροδρόμιο, πήραμε εισιτήρια για το μετρό και πήγαμε στο μετρό για να πάμε στο ξενοδοχείο μας. Έτσι κάθισα και περίμενα πώς και πώς να πάω στο ξενοδοχείο για να το δω. Και ύστερα από μισή ώρα κατάφερα να δω για πρώτη φορά το Παρίσι. Πραγματικά είχα εντυπωσιαστεί πάρα πολύ τη μορφιά του, όλα τα κτίρια ήταν πανέμορφα, φύση, τα πάντα. Αλλά φυσικά ο main στόχος μας ήταν να πάμε να βρούμε το ξενοδοχείο μας. Οπότε, χωρίς να χάνω χρόνο, άρχισα να τριγυρίζω στα στενάκια του για να βρω πού είναι αυτό το ξενοδοχείο. Πραγματικά το ψάχνα περίπου 10 λεπτά, αλλά στη τελική το βρήκα. Και έχω να πω πως ήταν πάρα πολύ ωραίο. Οπότε πήγα μέσα εδώ πώς ήταν το δωμάτιο και πραγματικά ήταν πανέμορφο και διόροφο. Αυτό με εντυπωσίασε πιο πολύ απ' όλα. Και κάτι επίσης που με εντυπωσίασε πάρα πολύ ήταν πως ήταν στο 7ο όροφο. Δηλαδή η θέα ήταν απίστευτη. Δείτε και μόνοι σας. Επίσης, ακόμα ένα καλό με το ξενοδοχείο μας ήταν ότι είχε δωρεάν σοκολάτες να πίνεις. Οπότε, χωρίς να χάσω την ευκαιρία, έβαλα μία να πιω και την ήπια και πραγματικά ήταν πολύ νόστιμη. Είναι μια σίγουρα από τις καλύτερες σοκολάτες που έχω πιει στη ζωή μου. Τις βάζω 9 στα 10. Στη συνέχεια όμως, το θέλει στη σοκολάτα μου, αμέσως πήγα επιτυχτό στόχο μου να βρω το MrBeast και σκέφτηκα πού μπορεί να είναι MrBeast στο Παρίσι και κοίταξα ό,τι βιντεάκι έχει κολλήσει στο Παρίσι και σε όλα σχεδόν ήταν στο πύργο του Άιφελ. Οπότε αποφάσισα να πάω εκεί πέρα και να κάνω ένα πικνίκ μαζί με την οικογένειά μου, μήπως και τον δω. Έτσι μπήκα στο μετρό και έφτασα στο σούπερ μάρκετ. Επίσης, αυτό που μου έκανε πιο πολύ εντύπωση είναι πως στο κάτι που εννοώ έλεγε πόσο υγιεινό είναι. Να μην πολυλογώ, εγώ για το πικνίκ πήρα ένα σάντουιτς να φάω και έναν χυμό. Ωραία, παιδιά, μόλις φτάσαμε στο πύργο του Άιφελ και πήραμε να φάμε, πραγματικά είναι απίστευτος. Θέα είναι μοναδική και τώρα πάμε να βρούμε κάπου εδώ πέρα κοντά να κάτσουμε. Ωραία, βρήκαμε και τώρα σπολάψουμε το φαγητό με αυτή την υπέροχη θέα. Επίσης, ταυτόχρονα καθώς τρώμε, έχει και ένα show με συντριβάνια δίπλα. Φυσικά έκανα και ένα story στο Instagram, αλλά δυστυχώς δεν είδα καθόλου τον MrBeast. Οπότε πήγα σε πάρα πολλά σημεία κοντά στο πύργο του Άιφελ, μήπως και είναι κάπου εκεί. Αλλά δυστυχώς δεν είναι κανένα. Φυσικά όμως δεν έχασα την ευκαιρία να πάρω και ένα αξεσουάρ. Και στη συνέχεια συνέχισα να το ψάχνω κοντά στο πύργο του Άιφελ. Έψαξα σε αρκετά μέρη εκεί κοντά, αλλά δυστυχώς πουθενά δεν ήταν. Έτσι είπα να κάνω το δεύτερο μου σχέδιο, να πάω στο εμπορικό, μιας και ο MrBeast έχει πάρα πολλά λεφτά και ίσως να έχει πάει εκεί πέρα να το ξοδέψει. Φτάσαμε! Μόλις φτάσαμε, ας πάμε μέσα. Πραγματικά το εμπορικό ήταν τέλειο. Είχε πραγματικά πάρα πολλά πράγματα χώρα. Τσάντες, γυαλιά, τα πάντα κυριολεκτικά και ήταν τεράστιο. Επίσης είχε και κοσμήματα, ρούχα και ακόμα πιο πολλά πράγματα. Αλλά δυστυχώς όσο και να έψαχνα δεν έβρισκα το MrBeast. Οπότε πήγα στη ταράτσα που είχε υπέροχη θέα και από εκεί πέρα μπορούσα να δω όλο το Παρίσι. Και άρχισα να το ψάχνω μήπως τον δω. Αλλά δεν τον έβρισκα και χρούστηκε πάρα πολύ. Οπότε πήγα σε μια καυτέρια εκεί πέρα στο μόλ για να ξεκουραστώ. Και μετά ήρθε η ώρα για το σχέδιο 3. Να πάω σε μια χριστιανική εκκλησία, μιας και περισσότεροι από την Αμερική είναι χριστιανοί. Οπότε μπορεί να είναι εκεί πέρα ο MrBeast. Και ύστερα από λίγο περπάτημα και πολλά ωραία μαγαζάκια που είδαμε, φτάσαμε. Έτσι πήρα το μετρό και ανέβηκα πάνω στην εκκλησία. Πάντως από εδώ πέρα έχει απίστευτη θέα.
Οπότε, παιδιά, τώρα πάω εγώ μέσα εδώ στην εκκλησία. Δυστυχώς απαγορεύεται να βγάλω πλάνα από μέσα, οπότε θα τα πούμε όταν βγω. 30 λεπτά αργότερα. Λοιπόν, παιδιά, μόλις βγήκαμε από την εκκλησία, ήταν πραγματικά πολύ ωραία, αλλά δυστυχώς δεν είδε το Mr. Beast. Αλλά δεν σταματάμε εδώ, θα κάνω μια βόλτα στη γύρω περιοχή. Έτσι ξεκίνησε, είδα διάφορα πράγματα όπως κλειδαριές, πανέμορφες ζωγραφιές, καφετέριες και πάρα πολλά ακόμα πράγματα. Δυστυχώς δεν τον βρήκα, αλλά δεν πειράζει, έχουμε κι άλλες μέρες μπροστά μας. Τώρα γυρίζουμε με το τελεφερίκ. Πήρα από λίγο περπάτημα στα πολύ ωραία μαγαζάκια του Παρισιού που έχουν πολύ ωραία πράγματα μέσα και λίγες στάσεις στο μετρό. Φτάσαμε στα McDonald's που ήταν δίπλα από το ξενοδοχείο μας και εκεί πέρα φάγαμε το βραδινό μας. Το μπέργκερ δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο, του βάζω ένα 6 στα 10. Και μετά, όταν τελειώσαμε το φαγητό μας, γυρίσαμε πίσω στο ξενοδοχείο κατά τις 12 και κοιμηθήκαμε. Η μέρα 2 ξύπνησα και πήγα αμέσως για πρωινό, μιας και σήμερα είχα ένα εκπληκτικό σχέδιο για να δούμε τον Mr. Beast. Το πρωινό του ξενοδοχείο είχε πάρα πολλά πράγματα να φας και ήταν όλα πολύ νόστιμα, οπότε σίγουρα του βάζω ένα 8,5 στα 10. Πραγματικά τα έφαγα όλα. Και χωρίς να χάνουμε χρόνο, κατά τις 9 η ώρα αρχίσαμε την ημέρα μας για να δούμε όλα τα εκπληκτικά μνημεία που έχει το Παρίσι, γιατί είναι τα πιο διάσημα και όλοι οι τουρίστες πάνε εκεί πέρα, οπότε υπάρχουν πάρα πολλές πιθανότητες να συναντήσουμε τον Mr. Beast κάπου εκεί. Οπότε το πρώτο μέρος που πήγαμε ήταν η όπερα του Παρισιού. Ξέρω, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να είναι εκεί πέρα. Έτσι μπήκα μέσα, πραγματικά ήταν απίστευτη. Ήταν πανέμορφη. Αλλά δυστυχώς δεν βρήκα πουθενά τον Mr. Beast. Αλλά δεν απογοητεύομαι, γιατί ήρθε η ώρα, πάμε στο επόμενο μέρος. Το μουσείο του Λούβρου, και ύστερα από περίπου μισή ώρα αναμονή μπήκαμε μέσα. Και αυτό που με εντυπωσίασε πιο πολύ ήταν αυτό εδώ πέρα το Nintendo, που μπορούσα να βλέπω συνέχεια που είμαστε, να ακούω πληροφορίες για το κάθε έργο και πολλά ακόμα. Λοιπόν, παιδιά, μπορεί να μην έχω δει ακόμη τον Mr. Beast, αλλά είδα κάποιον ακόμα πιο διάσημο από τον Mr. Beast, τη Μόνα Λίζα. Πραγματικά έχει απίστευτο κόσμο, αλλά πιστεύω αν πας στο Παρίσι πρέπει οπωσδήποτε να πας να την δεις. Και ύστερα από περίπου 3 ώρες βλέποντας απίστευτους πίνακες και πολλά άλλα πράγματα, τελειώσαμε από το Λούβρο, αλλά δυστυχώς πουθενά ο Mr. Beast. Και η ώρα είχε πάει σχεδόν 3, οπότε πρέπει να πάμε να βρούμε κάπου να φάμε. Έτσι, ύστερα από μία ώρα περπάτημα και ένα πολύ ωραίο εντυπωσιακό παιχνίδι που είδαμε, που αν ακουμπούσες αυτό εδώ το κόκκινο κέρδιζες 100 ευρώ, φτάσαμε στα Burger King. Έτσι μπήκα μέσα, παράγγειλα ένα ωραίο μπέργκερ και το έφαγα. Ήταν πραγματικά πολύ ωραίο. Του βάζω ένα 7 στα 10. Και τώρα ήρθε η ώρα να πάμε στο επόμενο μέρος, την αψίδα του Θριάμβου. Λοιπόν, παιδιά, μόλις φτάσαμε και τώρα πάμε να δούμε από κάτω της, μήπως είναι κάπου εκεί πέρα ο Mr. Beast. Διέσχισα όλο το τούνελ της από κάτω, αλλά δυστυχώς δεν το βρήκα. Έτσι βγήκα έξω και είπα να ψάξω στη γύρω περιοχή. Και είδα πάρα πολύ ωραία μαγαζιά, όπως το μαγαζί της Paris Saint-Germain, και είδα ακόμα και ένα τεράστιο Apple Store. Οπότε, σαν λάθος της τεχνολογίας, δεν έχασα την ευκαιρία και μπήκα μέσα. Και ήταν τεράστιο. Είχε υπολογιστές, τάμπλετ, ρολόγια, κινητά, τα πάντα. Αλλά πουθενά ο Mr. Beast. Έτσι ήρθε η ώρα να πάμε στο τελευταίο μέρος για σήμερα. Και τώρα θα αναρωτιέστε τι θα κάνουμε εδώ πέρα. Θα κάνουμε ό,τι είχε κάνει το Mr. Beast, κουραζιέρα. Ήταν πραγματικά απίστευτα. Ειδικά ο πύργος του Eiffel. Πιστεύω πως αν πας στο Παρίσι πρέπει οπωσδήποτε να πας μια βραδινή κουραζιέρα. Και κάπως έτσι τέλειωσε η δεύτερη βραδιά στο Παρίσι. Μπορεί να μην είδα το Mr. Beast, αλλά ήταν πολύ ωραία. Η μέρα 3 ξύπνησα, έφαγα πρωινό και πήγα μέσα να κάνω το σχέδιο που είχα ετοιμάσει για όλη την ημέρα. Με ρωτήσετε ποιο ήταν αυτό, ήταν να πάω στη Disneyland. Ήταν πραγματικά πανέμορφη, αλλά ο στόχος μου ήταν να πάω σε όσο περισσότερα παιχνίδια μπορώ για να καταφέρω μήπως και σε κάποιο δω το Mr. Beast. Μιας και ο Mr. Beast είναι λάτρης στο Luna Park, μιας και σε πάρα πολλά βιντεάκια του έχει πάει. Και επίσης έχει δώσει πάρα πολλούς συγγεγραμμένους του εισιτήριο για την Disneyland. Έτσι, χωρίς να χάνουμε χρόνο, πήγαμε στο πρώτο παιχνίδι, στο Peter Pan's Flight. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ ωραία, αλλά χωρίς να χάνουμε χρόνο, πάμε στο επόμενο. Τους πειρατές της Καραβικής. Έτσι μπήκα μέσα και άρχισε η βόλτα. Έχω να πω πως ήταν αρκετά ωραία, αλλά λίγο τρομακτικά. Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο. Το Le Pays des Contes de Fils. Ελπίζω να το είπα σωστά. Έτσι μπήκα μέσα και η βόλτα άρχισε. Ήταν πολύ ωραία. Πάμε στο επόμενο.
στο λαβύρινθο. Πραγματικά ήταν αρκετά δύσκολος για να βγω έξω, αλλά ύστερα από λίγα δεξιά-αριστερά πάνω-κάτω τα κατάφερα. Και στη συνέχεια είχε μια παρέλαση, αλλά πριν πάμε κάναμε μια στάση για να πάρουμε αναμνηστικά από την Disneyland. Και μέχρι να αρχίσει η παρέλαση είπα να φάω κάτι. Έτσι άρχισε. Ήταν πραγματικά απίστευτη και φοβερή. Και σκεφτείτε ότι δεν είναι μόνο αυτή η παρέλαση. Κάνουν πάρα πολλές παρελάσεις κάθε μία ώρα περίπου. Αλλά φυσικά εγώ δεν μπορώ να πάω σε όλα, μιας και δεν προλαβαίνω. Και στη συνέχεια καθίσαμε για να φάμε ένα πολύ ωραίο μπέργκερ. Του βάζω ένα 7 στα 10. Και μόλις το τέλειωσα, πήγα στο επόμενο παιχνίδι και στο πιο extreme τώρα. Το Star Wars Hyperspace Mountain. Και έτσι αρχίσαμε! Ήταν πραγματικά πολύ ωραία. Αλλά και λίγο τρομακτικά, μιας και συνέχεια πήγαινε πάνω κάτω και πολύ γρήγορα. Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο. Την Autopia. Πραγματικά ήταν πάρα πολύ ωραία. Ήταν σαν να οδηγάς πραγματικά αμάξια, να κάνεις αγώνες με αμάξια. Τέλος πάντων, πάμε στα δύο επόμενα. Τα Star Tours, που είναι μια 3D ταινία, αλλά δεν μπορούσα να τη δείξω λόγω πνευματικών δικαιωμάτων. Και στο Mickey's Filler Magic, που είναι μια 4D ταινία, αλλά εδώ πέρα δεν μπορούσα να δείξω κάτι, πάλι λόγω πνευματικών δικαιωμάτων. Οπότε πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Στο πιο τρομακτικό από όλα, στο Phantom Manor. Έτσι μπήκα μέσα με λίγο φόβο και το παιχνίδι άρχισε. Έβλεπε να αποδράσουμε από ένα σπίτι. Ήταν λίγο δύσκολα, αλλά τα καταφέραμε. Μόλις τέλειωσε, σε μια φάση νομίζω ότι θα πεθάνω κυριολεκτικά. Και στη συνέχεια είδα μια ακόμα πολύ ωραία παρέλαση, αλλά δεν έχασα κι άλλο χρόνο και πήγα στο επόμενο παιχνίδι. Στο It's a Small World. Ώρα να πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Το Les Voyages de Pinocchio. Κάτι με Πινόκιο είναι, τέλος πάντων. Έτσι αρχίσαμε, ήταν αρκετά ωραία. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε το κάστρο. Έτσι μπήκα μέσα στο κάστρο και άρχισα να το εξερευνώ. Έχω να πω πως ήταν αρκετά ωραίο, αλλά λίγο μικρό. Και στη συνέχεια πήγα μια ψώνια σε ένα χριστουγεννιάτικο μαγαζί μέσα στο κάστρο. Εγώ προσωπικά πήρα αυτό εδώ πέρα. Τέλος πάντων, πάμε τώρα στα δύο επόμενα. Φυσικά όμως, πριν πάω στα δύο επόμενα παιχνίδια, προσπάθησα να σηκώσω και αυτό το σπαθί, αλλά δεν τα κατάφερα. Τέλος πάντων, τα άλλα δύο παιχνίδια που ήρθαν και το τελευταίο ήταν το Buzz Lightyear Laser Blast, που πρέπει να πετύχουμε κάτι στόχους και ήταν πάρα πολύ ωραίο και συνολικά εγώ έκανα 5.100 πόντους. Και το άλλο παιχνίδι ήταν το Orbitron. Έτσι άρχισε, ήταν λίγο τρομακτικό, αλλά τα κατάφερα. Και μετά, για να κλείσει η βραδιά, είδαμε ένα φοβερό show με πυροτεχνήματα και παραλίγο να μείνουμε για πάντα στην Disneyland. Θα μου πείτε τώρα πώς έγινε αυτό. Αν θέλετε να μάθετε, δείτε το βίντεο που έχω ανεβάσει στο δεύτερο μου κανάλι, ο Orpheus Highlights. Θα έχω link στην περιγραφή. Τελευταία μέρα ξύπνησα, έφαγα πρωινό, αν και λίγο στενοχωρημένος γιατί δεν είχα βρει το Mr. Beast τότε, και είπα να δοκιμάσω την τελευταία μου τακτική. Άρχισα να τρέχω σαν τρελό σε όλο το Παρίσι. Δυστυχώς όμως άρχισε να βρέχει, έτσι βρήκα ένα καταφύγιο και έμεινε λίγο εκεί πέρα μέχρι σταματήσει να βρέχει. Παιδιά, αναγκαστήκαμε να φύγουμε από εκεί που είχαμε μείνει μέχρι σταματήσει να βρέχει, γιατί σε μια μισή ώρα περίπου είναι η πτήση μας και μπορεί να τη χάσουμε αν δεν πάμε επειγόντως πίσω στο ξενοδοχείο να πάρουμε τα πράγματά μας και να πάμε στο αεροδρόμιο. Αλλά τελικά όλα καλά και φτάσαμε στο αεροδρόμιο μισή ώρα πριν την πτήση μας. Και μέχρι να αρχίσει η πτήση είπα να παίξω λίγο PlayStation που έχει στο αεροδρόμιο και arcade παιχνίδια. Και έτσι άρχισε η πτήση. Και όσο αναρωτιέστε τι ήταν τα δύο δώρα, ήταν ένα κάστο μετάλλιο Mr. Beast και μια πολύ ωραία ζωγραφιά που είχα κάνει για αυτόν. Φυσικά όμως δεν σημαίνει ότι θα το πετάξω επειδή δεν κατάφερα να τον βρω, μιας και δεν κατάφερα να τον βρω σε αυτό το βίντεο.